Κύριε Παραστατίδη, σήμερα, κάτω από αυτή την πολιτική, οικονομική, κοινωνική συγκυρία, μέσα στα Χριστούγεννα και στην Πρωτοχρονιά, μέσα σε παρένθεση το βάζω αυτό, ποια είναι η κατάσταση που επικρατεί στην κοινοβουλευτική ομάδα των ανεξάρτητων δημοκρατικών βουλευτών στο Κοινοβούλιο? Η ομάδα αυτή πράγματι είχε συγκροτηθεί τότε θα έλεγα με πρωτοβουλία δική μου κατά κάποιο τρόπο, έτσι μαζί με άλλους συναδέλφους, και είχαμε συγκροτήσει εκείνη την κοινοβουλευτική ομάδα, η οποία είχαμε ξεκαθαρίσει ότι ο ρόλος της περιορίζεται αποκλειστικά στα κοινοβουλευτικά καθήκοντα και τίποτα περισσότερο. Και είναι και λογικό αυτό, δεν μπορεί να έχει μια πολιτική εξέλιξη, διότι αντιλαμβάνεστε ότι η αφετηρία και οι στόχοι είναι εντελώς διαφορετικοί του καθενός ξεχωριστά. Λοιπόν, επομένως δεν μπορεί να έχει μια ενιαία στάση σαν συνέχεια της πολιτικής. Ο καθένας θα πράξει αυτό που πιστεύει σωστό και θα αποφασίσει να κάνει αυτό το οποίο θεωρεί ότι τον εκφράζει σε σχέση με τη συμπεριφορά. Επομένως, ο ρόλος της κοινωνικής ομάδας τελειώνει πολύ σύντομα με τη διαδικασία προφανώς σε επόμενες μέρες που θα προκηρυχθούν και εκλογές. Είναι δεδομένο ότι και στην τρίτη ψηφοφορία για πρόεδρο Δημοκρατίας η άποψή σας είναι παρόν. Ήμουν από αυτούς, ίσως και από τους πρώτους που την είχα εκφράσει την άποψή μου σε σχέση με τη στάση που θα τηρούσα στις προεδρικές εκλογές και είχα πει τότε ότι εφόσον δεν συμφωνώ με αυτήν την ακολουθούμενη πολιτική, άρα δεν θέλω σε καμία περίπτωση να δώσω ανοχή στη συνέχιση αυτής της πολιτικής, άρα θα έπρεπε να είχε ανακοπεί χθες και λογικό είναι έτσι. Λογικό είναι να μην ψηφίσω πρόεδρο Δημοκρατίας ακριβώς προκειμένου να ανακοπεί αυτή η καταστροφική πολιτική την οποία πράγματι βιώνει ο κόσμος και η κοινωνία μας, και αυτός είναι ο λόγος κυρίως που δεν πρόκειται να ψηφίσω και στις τρεις περιπτώσεις, όπως έχω πει, και στις τρεις ψηφοφορίες, να είμαι αρνητικός απέναντι του προσώπου απέναντι της εκλογής του Πρόεδρου. Κύριε Παραστατίδη, με εντυπωσίασε η δήλωση του υποψηφίου Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας, του κυρίου Δήμα, ο οποίος είπε ότι δεν θέλω να γίνω πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας εάν με ψηφίσουν οι βουλευτές της Χρυσής Αυγής. Τι ερμηνεία μπορούμε να δώσουμε σε αυτήν τη δήλωση? Εντάξει, δεν χρειάζεται κανείς να σκεφτεί τη στιγμή που, εν πάση περιπτώσει, έτσι, όλοι αυτοί ή αρκετοί από αυτούς βρίσκονται φυλακισμένοι και ξέρουμε για ποιους λόγους κλπ. Αυτή είναι μια θέση και άποψη του συγκεκριμένου υποψήφιου για την Προεδρία της Δημοκρατίας, ότι προφανώς δεν αποδέχεται τη στιγμή που ξέρουμε τι πρεσβεύουν, γνωρίζουμε τη συμπεριφορά και όλα αυτά τα γεγονότα, για τα οποία τέλος πάντων έχουν καταδικαστεί, αντιλαμβάνεστε ότι θεώρησε πως δεν περιποιεί τιμή προς τον πρόσωπό του, προκειμένου να εκλεγεί και με τους ψήφους της Χρυσής Αυγής. Νομίζω ότι είναι αυτονόητο, είναι εύκολο κανείς να δώσει την ερμηνεία αυτή και εντάξει, είναι θέμα δικό του. Τρίτη εκλογή, τρίτη ψηφοφορία για την εκλογή Προέδρου Δημοκρατίας. Δεν βγαίνουν τα 180, που κατά τη γνώμη μου θα έπρεπε και στην τρίτη να ήταν 200. Έκπτωση δημοκρατίας, θα το έλεγα εγώ αυτό. Στην τρίτη εκλογική να πέσουμε στους 180, να κάνουμε και τέταρτη με 150, να κάνουμε και πέμπτη με 100. Υπάρχει τεράστιο πρόβλημα δημοκρατίας. Εγώ το θεωρώ έκπτωση της δημοκρατίας αυτό το πράγμα. Τι μέλη γενέστε, πώς βλέπετε το πολιτικό σκηνικό? Τις διαδικασίες αυτές δεν πρέπει να ξεχνάμε πως απορρέουν από το Σύνταγμα, έτσι, από διατάξεις του Συντάγματος. Επομένως δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό εφόσον ισχύει αυτό το Σύνταγμα. Λοιπόν, στην τρίτη ψηφοφορία προφανώς ο Πρόεδρος θέλει 180 ψήφους προκειμένου να εκλεγεί. Σε αυτή τη φάση, από ό,τι φαίνεται, εκτιμώ πως είναι αδύνατο να συγκεντρωθεί αυτός ο αριθμός των 180, εκτός κι αν βέβαια μπορέσουν και τους βρούνε μέσα από τα οργανωμένα κόμματα, αλλά εκτιμώ και πάλι ότι θα είναι πάρα πολύ δύσκολο έως αδύνατο η εκλογή σε αυτή τη φάση του Προέδρου Δημοκρατίας. Από εκεί και ύστερα, εφόσον δεν υπάρχει εκλογή, θα προκηρυχθούν οι εκλογές και η επόμενη Βουλή θα αποφασίσει με 151 αλλά και με απλή πλειοψηφία την εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας. Δυστυχώς,
είναι μια περίοδος όπου ο θεσμός της Δημοκρατίας, του Προέδρου της Δημοκρατίας χρησιμοποιείται ακριβώς κυρίως για λόγους, αν θέλετε, της κατάστασης, τέλος πάντων, της πολιτικής κατάστασης που συμβαίνει σήμερα να έχουμε λόγω της καταστροφικής αυτής πολιτικής, και αντιλαμβάνεστε ότι η θετική ψήφο σημαίνει ανοχή και συνέχιση της κυβερνητικής πολιτικής, και η μη ψήφιση του Προέδρου σημαίνει ανακοπή της πορείας αυτής, διότι εκτιμώ ότι μετά τις εκλογές θα έχουμε ένα διαφορετικό πολιτικό σκηνικό. Εκτιμώ ότι θα υπάρχει μια νέα μέρα, και αντιλαμβάνεστε ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία ο κόσμος μπορεί να ελπίζει και να προσδοκά κάτι καλύτερο για το μέλλον του και για το ίδιο και για τα παιδιά τους. Κύριε Παρασατίδη, 29 Δεκεμβρίου πάμε στην τρίτη ψηφοφορία για Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Δεν βγαίνει και πάμε για εκλογές. Τι κάνει ο Θόδωρος, ο Παραστατίδης, ο ανεξάρτητος βουλευτής νομού Κιλκής? Εγώ αυτή τη στιγμή, το έχω πει εδώ και καιρό, όχι τώρα, εδώ και περίπου 8 μήνες, είμαι ενταγμένος, αν θέλετε, σε μία πρόσκληση, ανταποκρίθηκα στην πρόσκληση αυτή, να ενταχθώ σε μια ενιαία προσπάθεια ανατροπής της σημερινής πολιτικής κατάστασης. Αυτή τη στιγμή ο ρόλος μου είναι αυτός, και αυτό θα κάνω άσχετα το αν είμαι, δεν είμαι, πώς θα είμαι κλπ. Αυτό είναι προφανώς θέμα άλλων και δεν είναι θέμα δικό μου. Λοιπόν, εγώ όμως δεν σημαίνει είτε είμαι είτε δεν είμαι, έτσι, να διαφοροποιηθώ από τη στάση αυτή. Θα είμαι ενταγμένος και θα συνεχίσω πραγματικά να αγωνίζομαι προκειμένου να ανατραπεί αυτό το πολιτικό σκηνικό το οποίο υπάρχει σήμερα και τα αποτελέσματα του οποίου δυστυχώς βιώνει ο ελληνικός λαός. Κύριε Παραστατίδη, για 27 του μηνός, και δεν θυμάμαι την ημερομηνία για το Πολύκαστρο, έχετε προγραμματίσει 2 ομιλίες στο νομό Κιλκής. Εξηγήστε μου, σας παρακαλώ. Ναι, αυτό το Σάββατο 27, αν δεν κάνω λάθος, κάνω μια πολιτική εκδήλωση, έτσι, με θέμα η Ευρώπη και η Ελλάδα της κρίσης, ακριβώς επειδή βασικά έχει ένα ενημερωτικό χαρακτήρα, και μάλιστα θα έλεγα ότι θα γίνει και διάλογος. Θα μπορούν ο κόσμος, οι άνθρωποι, οι πολίτες οι οποίοι θα συμμετέχουν να εκφράσουν και την άποψή τους, να κάνουν και τοποθετήσεις αν θέλετε, αλλά σίγουρα πρέπει να υπάρχει κάποια εισήγηση πάνω στην οποία θα μπορούν να γίνουν συζητήσεις και κουβέντες. Λοιπόν, βασικά έχει αυτά τα χαρακτηριστικά ενημερωτικά για να μην τρομάζει και τρομοκρατείται ο κόσμος, διότι δυστυχώς σήμερα από το πρωί μέχρι το βράδυ βλέπετε καθημερινά εδώ και κάποιους μήνες, έτσι, το τι εκπέμπουν τα συστημικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, όπως είναι κυρίως τα κανάλια, τα τηλεοπτικά κανάλια, έτσι, και ο στόχος είναι να τρομοκρατούν και να φοβήσουν, να δημιουργήσουν ένα φόβο και μια ανασφάλεια στην κοινωνία, έτσι ώστε η κοινωνία να μην μπορεί να κάνει το βήμα, αν θέλετε, αυτό το οποίο θα οδηγήσει και στην αλλαγή και θα οδηγήσει και σε μια άλλη μέρα. Αυτό αφορά την εκδήλωση του Σαββάτου 27 Δεκεμβρίου στη συνεδρική αίθουσα του Δήμου Κιλκής. Λοιπόν, και αφορά, για να μην γίνει καμία πράξη, αφορά τους δημότες Κιλκής, έτσι, όσοι είναι στο Δήμο Κιλκής. Τώρα, για τον Δήμο Παιωνίας, πιθανόν την άλλη εβδομάδα θα γίνει αναγγελία, θα γίνει μια ανάλογη με το ίδιο θέμα πολιτική συζήτηση, και τώρα σε σχέση με την ημερομηνία θα καθοριστεί και θα ενημερωθούν οι δημότες του Δήμου Παιωνίας τις επόμενες μέρες. Κύριε Παραστατίδη, κλείνοντας, αφού σας ευχαριστήσω, βέβαια θα ήθελα να σου δώσω την ευκαιρία να δώσεις ευχές, αλλά προσωπικά πιστεύω ότι στις μέρες μας οι ευχές είναι ευχές χωρίς αντίκρισμα, οπότε προσωπικά ειλικρινά δεν δίνω πια ευχές. Απλώς λέω καλό κουράγιο και υπομονή και επιμονή σε αυτές τις θέσεις. Είναι οι καλύτερες ευχές αυτές, γιατί ξέρετε, καμιά φορά είναι και λίγο υποκριτικό, παρόλα που συνηθίζεται, γιατί το έθιμό μας και αυτά πρέπει να τα τηρούμε, αλλά δυστυχώς φτάσαμε σε τέτοιο σημείο που και η ευχή να θεωρείται λίγο, πώς να σου πω, λίγο υποκριτική. Λοιπόν, και όπως είπες πολύ σωστά, ως ευχή, καταρχήν μπορεί κανείς να εκφράσει σε όλο τον κόσμο υγεία κυρίως και κουράγιο και τέλος πάντων υπομονή. Και ελπίζουμε, και το λέω αυτό, ελπίζουμε ότι θα δούμε καλύτερες μέρες.
Κύριε Παρσταδίδη, κλείνοντας, θα ήθελα να διαψεύσω τον κύριο Λικούδη, ο οποίος στην εκπομπή του κυρίου Πρετεντέρη ανέφερε ότι είσαι από τους βουλευτές οι οποίοι ανησυχούν για τη θέση τους. Δυστυχώς για τον κύριο Λικούδη, εάν ήσουν από τους βουλευτές που ανησυχείς για τη θέση σου, δεν θα ψήφιζες κατά του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, άρα δεν θα ήθελες εκλογές, με κίνδυνο να μην ξαναεκλεχτείς. Προφανώς υπάρχει και αυτή η λογική, διότι εντάξει, υπάρχουν κάποιες τέλος πάντων συμπεριφορές οι οποίες ενδεχομένως να απορρέουν μέσα από την ανασφάλεια που νιώθουν, με την έννοια πια ότι από το να μην είσαι σε ένα μήνα, πιθανόν ας πούμε να μην είσαι σε 1,5 χρόνο. Δηλαδή δίνεις περιθώριο στον εαυτό σου να είσαι άλλο 1,5 χρόνο στα έδρανα της Βουλής και να είσαι με την ιδιότητα του βουλευτή προφανώς. Λοιπόν, όχι, εγώ δεν το σκέφτηκα ποτέ αυτό, διότι αυτό που προέχει νομίζω είναι η ανακοπή της σημερινής ασκούμενης πολιτικής. Και για να προστατεύσω τον εαυτό μου, μην ακούσω κι εγώ το ίδιο υβριολόγιο από τον κύριο Λικούδη, λέω ότι αυτό δεν είναι η προσωπική μου άποψη. Η πιάτσα, τα καφενεία, οι πολίτες, όχι μόνο του Κλικής, αυτό λένε, ότι το κριτήριο της ψηφοφορίας σε σχέση με τον πρόεδρο Δημοκρατίας, οι βουλευτές για να μην χάσουν τη βουλευτική θέση θα ψηφίσουν πρόεδρο. Η πραγματικότητα είναι αυτή. Σύμπας. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά.